σήμερα. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Grow a Garden. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω 32 carrot seeds στο shop. Αυτό είναι το παίζουμε στο market. Αυτή δεν είναι η φάρμα μου. Είναι πολύ ωραία πιστεύω. Εντάξει, δεν είναι τέλεια, μη σας κάνω. Έχω ένα δεινόσαυρο, ένα μυρμήγκι. Για αυτό εδώ πέρα. Με έναν φίλο μου το έχουμε. Μου πάρει τι φάρμες είναι αυτές. Δεν θέλω να σου έρθω να αγοράσω ένα πλήρω. €27 εκεί. Τι είναι τώρα παιδιά. Μου πάρει κλάμπερ. Μου πάρω πολύ λεφτά. €369. Πάμε λίγο. Θα πάρει πολλά λεπτά. Θα πουλήσω και αυτό. Δώσουμε ένα καταστάρικο. Εντάξει, καλό. Εντάξει, 94% δηλαδή είναι χαρά. Τρώμε το μπακό. Εγώ τώρα ένα ώρα κλείσει, αλλά πάρω πραγματικά καλά καρατάκι. Νομίζω είναι καταστάρικο και μπορούμε να το βγάλουμε. Τι! Εντάξει, θα πάρω λέει ένα για τα αυτά στο χιλιάρικο. Ένα δύο blueberry. Αλλά τα blueberry είναι πολύ πάνω από το να δώσει καλά λεφτά. Τι είναι τώρα, χτάς, αλλά λέει €6. Τόσο λίγα μου έρθουν τα blueberries.